Ξεκίνησα πριν 10 χρόνια στο Shake Tattoo, από την πρώτη μέρα. Τότε δεν ήταν νεκρού, ήταν απλά ήμουν εγώ και ο Γιάννης. Ήμασταν δύο φίλοι που μοιραζόμασταν πραγματικά το ίδιο πάθος για το κομμάτι της τέχνης μέσα στο τατού. Και ξεκίνησα κανονικά, έκανα full apprenticeship και ακόμα νιώθω apprentice έως και τώρα. Δεν νιώθω ότι έχει αλλάξει κάτι, δηλαδή πάντα συμβουλεύω με τον Γιάννη. Τα 2 πρώτα χρόνια έκανα τα πάντα, από το να κλείσω ραντεβού και να σφουγγαρίσω. Και αργότερα, δηλαδή μετά τον 1 χρόνο, ήρθαν και τα πρώτα τατού, τα οποία ήταν πάρα πολύ απλά, γραμματάκια, tribal, γενικά. Πιστεύω ότι πρέπει να περάσεις από αυτό το στάδιο, η καθημερινή τριβή με οποιοδήποτε σχέδιο και με πολύ ζωγραφική και με πολύ σχέδιο είναι αυτό που θα φέρει κάποιο αποτέλεσμα αργότερα. Αυτό που πάντα από μικρός που μου κέντριζε το ενδιαφέρον ήταν η ενασχόληση με τις θρησκείες. Ο Βουδισμός, ο Ινδουισμός και όλο αυτός ο μυστικισμός της Ανατολής. Πρώτα ξεκίνησα να διαβάζω για αυτά και να μελετάω τη θρησκεία και μετά πέρασα στον πολιτισμό που υπάρχει γύρω από τη θρησκεία και εκεί πέρα ανακάλυψα και κάποιους tattoo artists που ήταν πολύ λίγοι εκείνη την εποχή που ασχολιόντουσαν με όλη αυτή τη γεωμετρία στο τατού και εκεί ήταν η αρχή των όλων. Χρησιμοποιώ πολύ φωτογραφίες από textures που υπάρχουν στη φύση. Δηλαδή από φωτογραφίες από κοντινά σε πέτρες, σε ξύλο, στο νερό, κοντινά σε φύλλα, φωτογραφίες σε μικροσκόπιους, σε μικροοργανισμούς, σε αμοιβάδες, σε πρωτόζωα. Όλες μου τις πληροφορίες για τα patterns και για τα μοτίβα τις αντλώ από εκεί. Όπως όλα τα traditional είδη, όπως είναι το Japanese, όπως είναι το Maori, πιστεύω ότι είναι το πιο κολακευτικό για να δέσεις, για να φτιάξεις ένα μανίκι, να φτιάξεις ένα backpiece, ένα bodysuit. Προσωπικά μου έρχεται σε δεύτερη μοίρα το σχέδιο, τα μάνταλα ή τα μοτίβα που θα χρησιμοποιήσω και πρώτα έρχεται η κίνηση των μειών του χεριού, οι φλέβες, το πώς πετάγω τη μύση, το πώς κουνιέται ο μύς όταν λυγίζει το χέρι, γιατί εκεί πέρα θα πατήσω πρώτα για να βγει ένα εντυπωσιακό κομμάτι και να γράφουν ωραία όλα τα σχέδια που θα φτιάξω. Το βιβλίο ήρθε 21 Ιουνίου που ήταν το θερινό ηλιοστάσιο. Απλά άκουσα στο ραδιόφωνο το πρωί που ερχόμουν εδώ ότι σήμερα είναι η μεγαλύτερη μέρα. Και αυτό είναι ένας αέναος κύκλος, δηλαδή κάθε χρόνο σε όλη την ιστορία της γης, κάθε μέρα 21 Ιουνίου είναι η μεγαλύτερη μέρα και 21 Δεκεμβρίου είναι η μεγαλύτερη νύχτα. Ήταν δύσκολο κάθε μέρα να κάνω deliver ένα μάνταλα, άρχισαν να γίνονται πιο δύσκολα αυτά που έφτιαχνα γιατί όπως αυτό που λέω με την καθημερινή τριβή άρχισα να θέλω να φτιάχνω πιο περίεργα, αλλά εντάξει, πραγματικά ήταν το project που μου άλλαξε τη ζωή. Αυτά τα 184 μάνταλα ήταν που μου άλλαξε την καλλιτεχνική μου πορεία ως το πραγματικά τι θέλω να κάνω και πιστεύω ότι με έκανε και καλύτερο στο σχεδιασμό γιατί 184 σε 184 ημέρες non-stop ήταν μεγάλο σχολείο. Η πορεία μέσα από το Shake Tattoo με τον Γιάννη μου έχει δώσει αυτή την ελευθερία να μπορώ να ταξιδέψω οπουδήποτε στον κόσμο. Με μια βαλίτσα στο χέρι μπορεί να στήσεις στο μικρό σου προσωπικό στούντιο, σε οποιοδήποτε convention ή σε οποιοδήποτε guest spot studio.
Μιλάνο, Μπράιτον, Παρίσι, Κύπρος, Άμστερνταμ, Αμερική σε 5-6 πολιτείες, Νέα Υόρκη, Λος Άντζελες. Ας πούμε στο Σαν Φρανσίσκο έχω κλείσει μια πλάτη, στο Λος Άντζελες 2 μανίκια. Το να έρχεται κάποιος πελάτης από το πουθενά χωρίς να έχουμε ξανασυναντηθεί ποτέ, να μου δίνει την απόλυτη ελευθερία, μου δίνει όλο το χέρι του να κάνω τι θέλω, από ένα άγνωστο μέρος του κόσμου, χωρίς να έχουμε ξανασυναντηθεί ποτέ, τίποτα, εντάξει, σε κάνει μόνο περήφανο και είναι τιμητικό. Για πρώτη φορά θα κάνω στο Off the Map στη Μασαχουσέτη γεωμετρικό σεμινάριο για το πώς μεταφράζεται το Sacred Geometry στο χώρο του tattooing. Είναι ένα νέο challenge το οποίο το έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Η τέχνη δεν είναι δικιά μας και μου αρέσει πάρα πολύ να μοιραστώ το οτιδήποτε ξέρω και αν βοηθήσω και κάποιον θα είναι τιμή μου για μένα.